Να παραμείνουμε στην Αργολίδα. Το νέο σχολείο προσέφερε σήμερα τρόφιμα και άλλα είδη πρώτης ανάγκης στο Δημοτικό Κοινωνικό Παντοπολείο του Δήμου Άργους Μυκηνών. Μια αξιέπαινη ενέργεια των παιδιών και των καθηγητών τους που σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία δίνει ζωή σε κάποιους συνανθρώπους μας που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη εποχή, όπου είναι γνωστό ότι πολλά άτομα αντιμετωπίζουν προβλήματα. Έτσι λοιπόν πήραμε πρωτοβουλία το νέο σχολείο να συμμετάσχουμε σε ένα χριστουγεννιάτικο παζάρι, όπου όλα τα παιδιά μαζέψαμε κάποια βιβλία και τα πουλήσαμε με σκοπό να βοηθήσουμε κάποιες ομάδες που έχουν πραγματικά πρόβλημα. Τα χρήματα που μαζέψαμε, αγοράσαμε κάποια είδη πρώτης ανάγκης, όπου τα δώσαμε όπου θα διατεθούν σε κάποιες οικογένειες που έχουν πραγματικά πρόβλημα, και σε αυτό το παζάρι συμμετείχαν πάρα πολλά, όλοι σχεδόν οι μαθητές του νέου σχολείου, γιατί πιστεύουμε ότι σε αυτή τη δύσκολη εποχή που βρισκόμαστε πρέπει να βοηθήσουν όλοι κάποια συγκεκριμένα άτομα, και σκοπός αυτού του παζαριού είναι να ευαισθητοποιήσουμε και άλλα άτομα για να ακολουθήσουν αυτά που κάναμε κι εμείς και να βοηθήσουν όσο πιο πολλούς γίνεται. Σήμερα είμαστε εδώ στο Κοινωνικό Παντοπολείο για να φέρουμε αυτά τα τρόφιμα και τα είδη πρώτης ανάγκης για να διατεθούν στα άτομα που πραγματικά έχουν ανάγκη και να βοηθήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε αυτά τα άτομα. Εγώ μόνο να πω ένα ευχαριστώ στους ανθρώπους του Δήμου, στον κύριο Μποζονέλο, με τον οποίο είχαμε στενή συνεργασία, και βέβαια ένα μεγάλο μπράβο στους μαθητές του νεοσχολείου που ανταποκρίθηκαν, έκαναν πράξη την αλληλεγγύη. Νομίζω ότι είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που τελικά προέκυψαν από την δύσκολη στιγμή που βρισκόμαστε. Ελπίζουμε παρόμοιες προσπάθειες αργότερα να είναι περιττές, και για άλλη μια φορά αποδείχθηκε ότι για τα παιδιά η καλύτερη επένδυση αυτή την εποχή είναι η παιδεία και τίποτα άλλο. Πραγματικά αυτό που κάνατε αγγίζει και γίνεται πράξη αλληλεγγύη, που είπε ο Γιάννης, ο καθηγητής σας. Να είστε καλά. Πραγματικά αυτά θα πιάσουμε τόπο. Θα πιάσουμε τόπο σε οικογένειες που τα έχουν ανάγκη. Ήταν ό,τι καλύτερο κάνατε. Μπράβο, να είστε καλά και να κάνετε και το επόμενο βήμα. Κρατήστε το. Υπάρχουν και άλλες ιδέες, είναι αλήθεια. Τα παιδιά έχουν ήδη άλλες ιδέες. Έτσι. Μέσα από αυτά θα μαζευτείτε, θα γίνετε μια ομάδα και θα ευαισθητοποιηθείτε, και η καλύτερη επένδυση εδώ που Γιάννης είναι η παιδεία. Ξεκουκουλώνουμε την ευαισθησία που όλη την έχουμε κρύψει. Όλη την έχουμε, αλλά την έχουμε κρύψει. Είναι από τα σημαντικά πράγματα που πρέπει να ξεκουκλώσουμε. Ξεκουκλώσουμε λίγο την ευαισθησία μας και την αλληλεγγύη. Όλη την έχουμε. Να είστε καλά, παιδιά. Και εμείς ευχαριστούμε για την συνεργασία. Τίποτα, εδώ είμαστε. Το ένα χέρι θα ανοίγει το άλλο. Πρέπει να συνεργαστούμε όλοι μαζί για να κάνουμε κάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντική η πρωτοβουλία αυτή του νέου σχολείου, του ιδιωτικού αυτού σχολείου. Χαιρόμαστε που νέοι άνθρωποι και ο συγκεκριμένος οργανισμός είναι ευαισθητοποιημένοι στο θέμα της κοινωνικής αλληλεγγύης. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι, το λέω για μια ακόμη φορά, που τα νέα παιδιά στέκονται, έχουν καταλάβει πλέον το δύσκολο των οικονομικών συνθήκων και στέκονται αρρωγοί στους αναξιοπαθούντες συνανθρώπους μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Είναι αυτές οι ενέργειες οι οποίες μας δίνουν τη δύναμη και το κουράγιο να συνεχίσουμε αυτό το έργο που έχουμε ξεκινήσει, και ότι η κοινωνία μας έχει αντανακλαστικά πλέον και αντιδρά θετικά προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι εκτός από αυτή την κίνηση, είναι και άλλες κινήσεις οι οποίες μας έχουν πραγματικά συγκινήσει, αλλά βασικό, πιο πολύ απ' όλα, μας έχει συγκινήσει η αξιοπρέπεια με την οποία οι άνθρωποι, οι 50 αυτές οι οικογένειες που έρχονται να παραλαμβάνουν κάθε εβδομάδα τα τρόφιμα της εβδομάδας τους, αντιμετωπίζουν το πρόβλημά τους. Μιλάμε, είναι κάτι συγκλονιστικό αυτό που ζούμε. Θέλουμε να συνεχίσει ο κόσμος να είναι αλληλέγγυος και να συνεχίσει αυτή την επίθεση αγάπης μέχρι να βγούμε από αυτό το τέλμα της οικονομικής κατάστασης και να μπορέσουμε αισιόδοξα πλέον να σταθεί ο καθένας από τους συνανθρώπους μας στα πόδια του, έχοντας μια δουλειά και παίρνοντας τη ζωή του στα χέρια του, δημιουργώντας το δικό του μέλλον.